Τα μέτρα της δεύτερης αξιολόγησης έρχονται να ρίξουν αλάτι στις πληγές των προηγούμενων και σήμερα απαντάμε αγωνιστικά με απεργιακό ξεσηκωμό, βάζοντας μπροστά τα δικά μας αιτήματα. Όλοι μαζί, εργαζόμενοι, αυταπασχολούμενοι, αγρότες, άνεργοι, νέοι και νέες, να βάλουμε φρένο στην εξαθλίωσή μας, στη μισοζωή. Οι θυσίες μας να πιάσουν τόπο, να γίνουν θυσίες για μια κοινωνία στην οποία θα ζούμε με βάση τις σύγχρονες δυνατότητες και ανάγκες μας και όχι σαν δούλοι του 21ου αιώνα. Για εμάς δεν υπάρχει άλλος δρόμος. Η βαρβαρότητα είναι συνώνυμο του καπιταλισμού. Απορρίπτουμε την πολιτική τους, τα μέτρα και τα αντίμετρα. Υψώνουμε τείχος αντίστασης, αγωνιζόμαστε και δίνουμε το χέρι σε όποιον πάει να σηκωθεί. Η δημοσιοποίηση των μέτρων επιβεβαιώνει ότι τα μέτρα αυτά είναι σαρωτικά, ήρθαν για να μείνουν και ωφελούν μόνο το μεγάλο κεφάλαιο. Δεν πιάνουν τα ψέματα της κυβέρνησης ότι αυτά τα μέτρα θα μας βγάλουν από τα μνημόνια. Έχουμε πλέον πείρα. Μετά το σκίσιμο των μνημονίων, την επαναφορά των συλλογικών συμβάσεων, τα 751 κατώτερο μισθό, την επαναφορά 13ης και 14ης σύνταξης, η κυβέρνηση έρχεται να υπερασπιστεί την κυριακάτικη αργία. Θα ήταν ανέκδοτο αν δεν αφορούσε τη ζωή μας. Για τους εργαζόμενους στο εμπόριο, αλλά και συνολικά σε άλλους κλάδους, το πουλόβερ ξυλώνεται καιρό τώρα. Η μισθή πείνα των 200 και 300 ευρώ, τα ωράρια λάστιχο, η δουλειά μέχρι εξάντλησης είναι απέτηση των πολυεθνικών που τώρα παίρνουν ένα ακόμα δώρο από την κυβέρνηση. Τη δουλειά 7 μέρες τη βδομάδα, χωρίς αρχή, μέση και τέλος. Δεν πέφτουμε από τα σύννεφα γιατί αυτή είναι η ανάπτυξή τους και θα πατήσει πάνω στα δικά μας συντρίμμια. Η κατάργηση της κυριακάτικης αργίας πάει πακέτο με τις ευέλικτες εργασιακές σχέσεις, τα ακανόνιστα ωράρια, τις υπερορίες που δεν πληρώνονται, τα ρεπό που δεν δίνονται, τις συμβάσεις ορισμένου χρόνου, το καθεστώς τρομοκρατίας σε όποιον πάει να αντιδράσει. Η κατάργησή της οδηγεί σε αποδιοργάνωση της κοινωνικής ζωής των εργαζομένων, βάζει επιπλέον εμπόδια στη μητρότητα που γίνεται αγώνας μετεμποδίων για μεγάλο κομμάτι εργαζομένων που στον κλάδο του εμπορίου είναι γυναίκες. Δεν θα αφήσουμε τα μονοπόλια να ορίζουν τη ζωή μας. Φανερά είναι τα σημάδια της επίθεσης και στους αυταπασχολούμενους που και αυτά και τα προηγούμενα μέτρα τους έχουν γονατίσει. Καλούμε τους αυταπασχολούμενους, τους μικρούς εμπόρους, να δώσουμε μαζί τη μάχη απέναντι στον κοινό αντίπαλο, τα μονοπόλια και τις πολυεθνικές, γιατί δεν μπορεί αυτοί που κλέβουν τον πλούτο που παράγουμε να καθορίζουν τη ζωή μας. Επιπλέον, συνάδελφοι, το ξύλωμα της Κυριακής Αργίας μπορεί να ξεκίνησε από το εμπόριο, όπως και άλλα μέτρα, δεν θα σταματήσει όμως εδώ. Είναι καθήκον όλων των εργαζομένων, ανεξαρτήτως κλάδου, να υπερασπιστούν την Κυριακή Αργία. Το αίτημά μας είναι ένα. Νομοθετική κατοχύρωση της Κυριακής Αργίας. Κανένα μαγαζί ανοιχτό, καμία Κυριακή. Αυτό το αίτημα βάζει απέναντι τους επιχειρηματικούς ομίλους, τα μεγάλα καταστήματα και πολυκαταστήματα, το εμπορικό κεφάλαιο στη χώρα μας, αλλά και όσους ζητάνε κοινωνικό διάλογο. Βάζουν το σωμετρητή στις Κυριακές και σπέρνουν την απογοήτευση και τη μοιρολατρεία. Οι συγκρούσεις και ο ανταγωνισμός των μεγάλων μονοπωλιακών ομίλων εκφράζονται στη ζωή των εργαζομένων με πολλούς τρόπους, με χιλιάδες να έχουν βρεθεί στην ανεργία, να έχουν χάσει έως και το 50% των μισθών που είχαν πριν από την κρίση. Όσο σκύβουμε το κεφάλι και λέμε να κάνουμε υπομονή, τόσο θα αυξάνεται η επίθεση. Υπάρχουν πολλά παραδείγματα που δείχνουν ότι οι θυσίες μας πιάνουν τόπο μόνο όταν προορίζονται για τα δικά μας συμφέροντα και όχι του αφεντικού. Χρειάζεται αγώνας ταξικός που θα βάζει μπροστά τις σύγχρονες ανάγκες μας. Χρειάζεται να το πάρουμε απόφαση και να δείξουμε τη δύναμή μας. Όλοι όσοι είμαστε σήμερα εδώ και όλοι όσοι σήμερα δεν έκαναν το βήμα αλλά έχουν συμφέρον να παλέψουν μαζί μας, μαζί με το πανεργατικό αγωνιστικό μέτωπο. Καλή αγώνες και καλή αντοχή.